Χορηγός του αγώνα, πρακτορείο ΠΑΠ Ελένη Τόλη. Μεγάλο Αλεξάνδρου 23 στο Λαγκαδά με τηλέφωνο επικοινωνίας 23 940 22 202 και στη Γερακαρού Θεσσαλονίκης τηλέφωνο 23 930 22 506. Πρακτορείο ΠΑΠ Ελένη Τόλη, ο σημερινός χορηγός του αγώνα. Καλωσορίζουμε στο Δημοτικό Στάδιο Λαγκαδά για τη 13η αγωνιστική του δεύτερου ομίλου της Α κατηγορίας. ΑΠΕΛ εναντίον Μακεδονικός Αγίου Βασιλείου ή Βασίλειου, η εντεκάδα της ομάδας μας με το νούμερο 15 Τζικούρας 20 Μπελινίδης, 2 Βούσιος Ανδρέα, 4 Τσακάλης 5, ο αρχηγός της ομάδας μας Μπάλης Στολίδης, 6 Κόκολας, 1 Ποδιάρης 8 Γκέκας, 9 Μακρύδης, 10 Φωτογλίδης. Ενώ με το νούμερο 11 ο Δημήτρης Γκούντας, προπονητής της ομάδας μας, ο κύριος Αθανάσιος Δανίλης. Πάμε ΑΠΕΛ. ΑΠΕΛ Μακεδονικός Αγίου Βασίλειου για τη 13η αγωνιστική. Ξεκίνησε το παιχνίδι εδώ στο στάδιο Λαγκαδά. Η ομάδα της ΑΠΕΛ έχει την κατοχή της μπάλας τώρα και προσπαθεί να οργανώσει μια επίθεση, μια παλιά δεξιά εκεί από τον Γκούντα στο Φωτιάδη. Αυτό θα κάνει σιρτά τη σέντρα, πέρασε η μπάλα εκεί από το Μακρύδη. Θα χαθεί ευκαιρία εδώ για τους γηπεδούχους. Συνέχεια στο παιχνίδι μας, εκεί κάποιες μονομαχίες, η μπάλα γυρίζει πίσω. Τσιφτσής θα βγάλει την μπάλα δεξιά. Παραμένουν ψηλά οι παίκτες της ΑΠΕΛ και πιέζουν τον αντίπαλό τους. Θα γίνει το λάθος. Θα πάρει ο Γκούντας, θα κάνει το τακουνάκι, θα γίνει σιρτά το σούτ εκεί από τον Αγγέκα, η μπάλα out. Θα πάρουν πάλι οι γηπεδούχοι. Τώρα βγαίνουν στην επίθεση με τον Φωτιάδη να είναι απέναντι στον Τσιφτσί. Το πλασέ, ο Τσιφτσής θα αποκρούσει, έρχεται ο Γκούντας εκεί και σπρώχνει την μπάλα στα δίχτυα, κάνοντας το 1-0 για την ομάδα της ΑΠΕΛ. Πανηγυρίζουν εδώ οι γηπεδούχοι με την ωραία προσπάθεια που έκανε ο Φωτιάδης από δεξιά. Μπήκε στην περιοχή, έκανε το πλασέ, ο Τσιφτσής απόκρουσε με τα πόδια, ο επερχόμενος Γκούντας έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα του Μακεδονικού Αγίου Βασιλείου. 1-0 η ΑΠΕΛ. Θα γίνει βαθιά παλιά τώρα για τον Μπρέγκου. Μπρέγκου πιέζει, παίρνει την μπάλα εκεί μέσα στην περιοχή. Για να δούμε τους φιλοξενούμενους. Θα γίνει το σούτ από τον Ζαχαριάδη, η μπάλα πάνω από τα δοκάρια του Τζιγκούρα. Θα πάρουν οι γηπέδουχοι, θα γίνει το γέμισμα. Προσπαθεί εκεί ο Γκούντας, βγάζει μια πολύ ωραία παλιά, δεν πρόλαβε όμως εκεί ο Φωτιάδης, ο Τσιφτσής. Και πάλι οι γηπέδουχοι, και πάλι ο Γκούντας από αριστερά. Κλείνεται τώρα, θα περάσει τον αντιπαλό του. Κάνει την πάσα μες στην περιοχή και γκολ. 2-0. Αυτή τη φορά ο Φωτιάδης είναι ο σκόρερ. Από την ωραία προσπάθεια του Γκούντα, εκεί πέρασε τον αντίπαλό του, έδωσε την assist στον Φωτιάδη και από κοντά αυτός έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα του Τσιφτσί. Και πάλι γηπεδούχοι στην επίθεση. Για δούμε από αριστερά τώρα η τρίπλα του Φωτογλίδη, το πλασέ, απόκρουσε ο Τσιφτσής σε κόρνερ. Ένα φάουλ τώρα που κέρδισαν οι γηπεδούχοι. Χτελεί γρήγορα ο Μακρύδης, έξυπνη εκτέλεση από κοντά. Γκολ, 3-0 ο Γκούντας. Και πάλι ο Δημήτρης Γκούντας, δεύτερο τέρμα σήμερα. Εδώ πανηγυρίζει το γκολ με τον προπονητή του. Από την έξυπνη εκτέλεση φάουλ του Μακρύδη. Πετάχθηκε εκεί μες στην περιοχή ο Γκούντας. Έκανε το πλασέ, δεν μπορούσε ο Τσιφτσής. 3-0 η ΑΠΕΛ. Χορηγός του αγώνα, πρακτορείο ΠΑΠ Ελένη Τόλη. Μεγάλο Αλεξάνδρου 23 στο Λαγκαδά με τηλέφωνο επικοινωνίας 23 940 22 202 και στη Γερακαρού Θεσσαλονίκης τηλέφωνο
23-930-22-506. Πρακτορία ΟΠΑΠ Ελένη Τόλη, ο σημερινός χορηγός του αγώνα. Ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο με την ομάδα του Μακεδονικού να προσπαθεί να οργανώσει μια επίθεση. Θα κλέψουν οι γηπεδούχοι. Γκούντας τώρα θα δώσει τον Μακρύδη. Αυτός θα βγάλει μια παλιά. Γκέκας. Για να δούμε μέσα στην περιοχή τώρα. Τελικά offside καταλογίστηκε εκεί ο Γούσιος. Με τους φιλοξενούμενους τώρα να προσπαθούν να βγουν από την αριστερή πλευρά. Μια παλιά στον κενό χώρο. Για να δούμε εδώ Μπρέγκου. Τελικά τελευταία στιγμή θα βγάλουν την μπάλα κόρνερ. Οι γηπεδούχοι. Φάουλ με τον Μακρύδη για την ομάδα της ΑΠΕΛ. Εκτελείται το φάουλ και από κοντά η μπάλα out. Θα πάρουν οι γηπεδούχοι τώρα την μπάλα από την δεξιά πλευρά. Εδώ θα γίνει το 1-2. Τα κουνάκι γρήγορα αλλάζουν την μπάλα εδώ οι γηπεδούχοι. Μακρύδης τώρα έξω από την περιοχή θα κάνει το σουτ, δεν είναι καλό. Η μπάλα θα καταλήξει out. Πάντα στο 3-0 με τους παίκτες του Μακεδονικού Αγίου Βασιλείου να κάνουν μια παλιά προωθημένη εκεί στο Μπρέγκου. Ο Τσακάλης προσπαθεί να διώξει. Επιμένουν όμως οι φιλοξενούμενοι. Μονομαχίες εκεί, θα ξανακλέψουν την μπάλα. Φεύγουν στα πλάγια τώρα. Για να δούμε, θα βγει η σέντρα μέσα στην περιοχή εκεί της ΑΠΕΛ. Ζαχαριάδης θα κάνει το σουτ πάνω από τα δοκάρια του Τζιγκούρα. Θα γίνει παλιά τώρα στον κενό χώρο για την ομάδα της ΑΠΕΛ που βγαίνει στην επίθεση με τον Κόκολα. Μια παλιά μες στην περιοχή. Θα μπλοκάρει τελικά ο Τσιφτσής. Η ομάδα του Μακεδονικού Αγίου Βασιλείου τώρα από την αριστερή πλευρά. Και τελικά η μπάλα πλάγιο. Και το τελικό σφύριγμα εδώ στο Λαγκαδά ΑΠΕΛ. Λαγκαδά Μακεδονικός Αγίου Βασιλείου 3-0.